τρίτη μέρα του Τριγημένου Λόγου και Τέχνης, που φέτος, όπως όλοι γνωρίζετε, ήταν αφιερωμένο στον Ιάκωβο Καμπανέλη. Παρακολουθούσαμε τις προηγούμενες μέρες τη διαδρομή του Ιάκωβου Καμπανέλη στο θέατρο και το ζωγραφικό του έργο. Απόψε η βραδιά είναι αφιερωμένη στον κινηματογραφικό Ιάκωβο Καμπανέλη και διοργανώνεται σε συνεργασία με την κινηματογραφική λέσχη του Αγίου Νικολάου. Ο Καμπανέλης έχει συνεργαστεί κυρίως ως σεναριογράφος σε ταινίες σταθμούς του ελληνικού κινηματογράφου, όπως είναι η Στέλλα του Μιχάλη Κακογιάννη, ο Δράκος του Νίκου Κούνδρου, η Αταβή της Περσεφόνης του Γρηγόρη Γρηγορίδη. Ενώ σκηνοθέτησε ο ίδιος σε δικό του σενάριο μαζί με τον αδελφό του την ταινία «Το Κανόνι και το Αϊδόνι» το 1968. Αυτή την ταινία θα παρακολουθήσουμε σε λίγο. Έχουμε κοντά μας, για να μιλήσουμε για τον Ιάκωβο Καμπανέλη, τον σημαντικότερο Έλληνα κριτικό του κινηματογράφου, τον Γιάννη Κακογιανόπουλο, φίλο της πόλης μας, την έχει επισκεφτεί κι άλλες φορές, για να μιλήσει για τη συμβολή του Ιάκωβου Καμπανέλη στον ελληνικό κινηματογράφο. Ο Γιάννης Κακογιανόπουλος σπούδασε νομικά και πολιτικές και οικονομικές επιστήμες στην Αθήνα και κινηματογράφο στο Παρίσι. Έχει εργαστεί ως κριτικός για πάρα πολλά χρόνια σε μεγάλες ελληνικές εφημερίδες, στην ελληνική ραδιοφωνία και πάρα πολλά χρόνια στην ΕΡΤ. Έχει γράψει επίσης μελέτες σε περιοδικά και βιβλία για την κινηματογράφο. Κύριε Κακογιανόπουλο, ο λόγος εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εισαγωγή. Θέλω να πω ότι δεν υπάρχει ο καλύτερος κριτικός ή ο σημαντικότερος κριτικός. Απλώς υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν σοβαρά τη δουλειά τους και άλλοι λίγο λιγότερο σοβαρά. Λοιπόν, Καμπανέλης ήταν ένας από τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι έκαναν πολύ σοβαρά τη δουλειά τους όλη τη ζωή του. Και δεν είναι πάρα πολύ αυτοί, δυστυχώς. Όσο παρακολουθήσατε και τις προηγούμενες μέρες, οι εκλεκτοί ομιλητές, όπως ο καθηγητής Πούχλιαν Θεατρολόγος, αλλά και οι άλλοι, ακούσαμε ένα κείμενο της που διάβασα, διαβάστηκε εδώ, η Θήκα Δημητρούλια και ο Πεφάνης είναι άνθρωποι που έχουν μιλήσει στο θεατρικό Καμπανέλη, που είναι πραγματικά ένας ίσως ή ενδεχομένως, γιατί να μην λέμε απόλυτες εκφράσεις, αλλά ενδεχομένως ο σημαντικότερος αυτός ο θεατρικός συγγραφέας της τελευταίας 50 ετίας που άλλωστε λίγο χρόνια πριν έγραφε ακόμη θεατρικά. Ο Καμπανέλης όμως είναι ένας επίσης σημαντικός άνθρωπος του ελληνικού κινηματογράφου, παρόλο που αυτό δεν φαίνεται τόσο πολύ από τους όψους, γιατί ο σεναριογράφος συνήθως μένει λίγο στη σκιά του σκηνοθέτη. Θεωρούμε και σωστά νωρίς ότι ο σκηνοθέτης είναι ο τελικός δημιουργός της ταινίας. Αλλά λέω ο τελικός δημιουργός, αυτός που υπογράφει και λέμε η ταινία ο γράφος του Κούνδρου. Όμως πριν φτάσει να είναι η ταινία ο γράφος του Κούνδρου, υπάρχει ένα σημαντικό στάδιο που είναι το σενάριο και στην περίπτωση αυτή είναι το σενάριο του Ιάκωβου Καμπανέλη. Αυτό λοιπόν συμβαίνει με αρκετές ταινίες του ελληνικού κινηματογράφου και από αυτή την άποψη η συμβολή του Καμπανέλη είναι πολύ σημαντική. Πάνω σε αυτό θα προσπαθήσω να σας μιλήσω σήμερα. Μετά να δούμε και μια ταινία που σκηνοθέτησε ο ίδιος, το Κανόνι και το Αϊδόνι. Η γαμπρή λοιπόν και απέναντι θα λέγαμε διαδρομή του Ιάκωβου Καμπανέλη στο θέατρο δεν μπορεί να επισκιάσει την εξαιρετική παρουσία του στον ελληνικό κινηματογράφο, ιδίως στην εποχή που διαμορφώθηκε ο βασικός κορμός της τεχνικής κινηματογραφικής τέχνης. Κυρίαρχη υπήρξε η συμβολή τόσο στη δραματουργία όσο και στους διαλόγους. Αλλά στο θέατρο έδωσε τα θεατρικά έργα, στον κινηματογράφο τα σενάρια. Θα ρίσκε μόνος του που διάλεξε συνειδητά αυτόν τον διακριτό δρόμο, σχεδόν αποκλειστικά. Μόνο ένα θεατρικό του μετέτρεψε ο ίδιος σε σενάριο. Είναι η ταινία «Η 7η μέρα της δημιουργίας», θεατρικό του αρχικά, που γύρισε στον κινηματογράφο ο Βασίλης Γεωργιάδης ως σκηνοθέτης, με σενάριο του Καμπανέλη. Κατά τα άλλα, τα σενάρια που έκανε ήταν πρωτότυπα. Στο θέατρο Καμπανέλης δεν ασχολήθηκε ιδιαίτερα με τη σκηνοθεσία των έργων.
Και στο σινεμά σκηνοθέτησε τελικά μόνο 2 ταινίες. Το 1960 «Η Χιονάτη και τα 7 γεροντοπαλίκαρα». Είναι μια πρωτόρια σκηνοθετική εργασία, αλλά πάνω σε μια πολύ ενδιαφέρουσα συναρξενεργειακή ιδέα. Είναι μια σύγχρονη παραλλαγή του παραμυθιού και μια εξαιρετική συγκέντρωση γύρω από τη σημερινή Χιονάτη Τζένι Καρές, της αφρόκρεμας των κομικών ηθοποιών μας της εποχής εκείνης που υποδίονται τους νάνους. Το 1968 το κανονικό Φαϊδόνι είναι η σημαντική και πρωτότυπη συμβολή του ολοκληρωτικά ως σεναρός και σκηνοθέτης στη βιογραφία μας. Θα επανέλθω στο τέλος σαν εισαγωγή για την ταινία αυτή που θα δούμε μετά. Ο Καμπανέλης έγραψε 30 θεατρικά και μόνο περίπου 10 πρωτότυπα σενάρια, παράλληλα με κάποιες διασκευές, συνεργασίες και διαλόγους. Όμως όλα τα σενάρια του δημιουργήθηκαν από το 1955 ως το 1970, δηλαδή μόνο μέσα σε 15 χρόνια, ενώ στο θέατρο αφιερώθηκε από το 1950 για πολύ πάνω από 50 χρόνια. Από τα σενάρια που γύρισαν άλλοι σκηνοθέτες, εκτός από την ανυπέρβλητη τριλογία του Στέλλα, Δράκος και Αβαλίτης Περσεφόνης, θα επισημάνω ακόμα 2. Το Αμαξάκι, έργο του 1957, πολύ γνωστό, έχει παιχτεί πάρα πολλές φορές και στην τηλεόραση. Ένα σενάριο που όθησε τον κύριο Δημόπουλο, τον σκηνοθέτη, να προσφέρει πιθανόν την καλύτερη δουλειά και τον Ορέστη Μακρύ να προσφέρει μια έξοχη ερμηνεία. Εύστοχα έγραψε τότε ο Μάριος Φλωρίδης στην Ελευθερία. Το Αμαξάκι είναι μια ταινία με όλη την έννοια της λέξης συμπαθητική. Δεν είναι μεγάλη, δεν διαρκεί περισσότερο από ό,τι πρέπει, δεν έχει παράλογες αξιώσεις. Είναι το συναισθηματικό χρονικό μιας συνοικίας και περισσότερο ακόμα εκείνων των στοιχείων της που βαθμιαία εξαφανίζονται καθώς αδυνατούν να προσαρμοστούν στις συνθήκες που αλλάζουν. Δεν τίνει ούτε προς τη σάτυρα, ούτε προς την κοινωνική ανάλυση. Καμιά φορά μόνο προς ένα πολύ ευγενικό μελόδραμα. Έχει χάρη, έχει ανθρωπιά, έχει συμβόλαιο. Αυτό το απόσπασμα από τον Μάριο Φλωρίδη, τότε που παίχτηκε το Αμαξάκι στην Ελευθερία, και είναι και μια ευκαιρία να αναφερθούμε στον Φλωρίδη, έναν άλλο σπουδαίο απόντα πια επίσης, και θα ήθελα να πω ότι ο Φλωρίδης υπήρξε έμεσα δάσκαλός μου και τον διαδέχτηκα στην κριτική κινηματογράφηση στην Ελευθερία πριν από την εποχή της σχολής. Άλλο σημαντικό σενάριο του Καμπανέλη, τα κορίτσια στον ήλιο, που γύρισε ο Βασίλης Γεωργιάδης το 1968. Είναι ένα ειδήλιο αθώων ανθρώπων, μέσα σε ένα ανέμεικτο τοπίο, με οδηγό το Απολλώνιο φως. Άκρα η αντίθεση. Κορίτσι βοηνό, ολόλευκο, ξανθό, σαν ζαλισμένο από την Ελλάδα, με το κοντό φουστάνι της διακοσμημένο με άνδρους. Ο βοσκός, ο αδρός Γιαννικόβρης, πυκνολημένος μέσα στην γάπα, το κατακαλότερο, με μια ομπρέλα σε χέρι. Πώς μπορεί να ξεκινήσει μια συνάντηση ανάμεσά τους? Με απόλυτη παρεξήγηση. Η προσφορά εκλαμβάνεται ως απειλή, το πλησίασμα της κοπέλας τους επίθεση. Ο Καμπανέλης επεξεργάζεται αυτή την πολύ έξυπνη κεντρική ιδέα του σεναρίου του, αυτή την παρεξήγηση, την επεξεργάζεται ως τη μικρή περιραίουσα κοινωνία. Το αόρατο νήμα που έρχεται και ύστερα μια ολόκληρη νύχτα προσέγγισης των δύο αυτών προσώπων, η έλξη των αντιθέτων, ο έρωτας στα μάτια, όλα εδόθη από τη γραμμή του αισθησιασμού. Κομεντή, αθώα,
άρα με δραματικά ψήγματα, ηθογραφική και ρομαντική, άρα με ειλικρινά συγκροτημένο συναίσθημα, καλοκαιρινή, αλλά με αληθινά στοιχεία πολιτισμικής σύγκρουσης βορρά και νότου. Χιούμορ που σκεπάζει δημιουργικά την αισθηματική συγκίνηση, το ανέφικτο του έρωτα. Σε αυτές λοιπόν τις ταινίες, δύο παραδείγματα, τα πιο καλά που ανέφερα, αλλά ακόμη περισσότερο στην περίφημη τριλογία του, που ανέφερα ήδη, στη Στέλλα, στον Δράκο και στην Αρπαγή, ο Καμπανέλης προσέφερε σενάρια θεμελιακά για την οικοδόμηση του καλλιτεχνικού κινηματογράφου μας σε κρίσιμα χρόνια για την Ελλάδα. Κατεξοχήν καλλιτέχνης της πράξης, ο Καμπανέλης, αλλά και με άποψη και στάση θεωρητική. Ο παδός του κοινωνικού και ψυχολογικού ρεαλισμού και της κρίσιμης ισορροπίας ανάμεσα στο σενάριο και στη σκηνοθεσία. Πολύ απλά, αλλά και ουσιαστικά, είχε διατυπώσει τη στάση του το 1969-70 σε 3 δημοσιεύματα στο περιοδικό Σύγχρονος Κινηματογράφος, τη φωλιά τότε του νέου ελληνικού κινηματογράφου με τίτλο «Σκέψεις και διαπιστώσεις». Ξεδιαλέγω σημαδιακές και εύστοχες φράσεις του που είναι και σήμερα επίκαιρες, αφού μας απασχολεί πάντα το πρόβλημα του σεναρίου στον κινηματογράφο μας. Το σενάριο, λέει ο Καμπανέλης, και αυτό είναι πολύ σημαντική αυτή η φράση που θα σας πω τώρα, του Καμπανέλη, το σενάριο λοιπόν δεν σημαίνει μια ιστορία που γυρεύει το αρμόδιο δεκόρ, αλλά σημαίνει ένας χώρος, ένας τόπος που διηγείται την ιστορία του. Η αξία της ταινίας Τζίμις ο Πύρης του Παντελή Βούλγαρη έγκυται στο ότι το δράμα ξεκινά τόσο φυσικά μέσα από ένα συνηθέστατο επεισόδιο αθηναϊκού δρόμου. Ο ήρωας του είναι η περιπέτεια του δρόμου και αυτή η γνησιότητα στην μεταγωγή της ιστορίας είναι που την κάνει αληθινή από την αρχή ως το τέλος. Πολύ σπουδαία λόγια αυτά του Καμπανέλη και κατά περίεργο τρόπο συναντούν κάποιες ανάλογες φράσεις που έχει πει με 2-3 φορές στην καριέρα του και ο Ζων-Λουκ Γκοντάρ από τελείως άλλο μετερίζει. Λέει ακόμη ο Καμπανέλης σε αυτά τα κείμενα, πολύ σημαντικό κείμενο. Στην κινηματογραφική τέχνη η άρνηση να αντλείς έργα από τη δική σου πραγματικότητα είναι το ίδιο σαν να αρνείται μια εθνική οικονομία τις πλουτοπαραγωγικές της πηγές. Δραματικό με τα σημερινά δεδομένα. Ο Καμπανέλης, αφού τονίζει την ανάγκη της γνησιότητας, της ελληνικότητας και της ηθογραφίας, γράφει. Και αυτό είναι πολύ ωραίο και καλυμμένο μαζί. Ας μην μας ξεγελάει το ότι κάποιο ντοστογευστικό πρόσωπο λέγεται Αρδαλιόνοβιτς Ιγόγορη. Τι είναι φυσιολογικό όνομα. Τι τέλειο όνομα για ένα τόσο γραφικό μυθομανή και τρακαδόρο που τα καλοκαίρια σεριανάει στο Παυλόφσκι, την ηθικό μέρος. Ξέρετε, μπορεί κάλλιστα κάποιος απλός κύριος Ευθύμιος Ευθυμιάδης που σεριανάει στην Ιδιψό να είναι εξίσου συγκλονιστικό δραματικό πρόσωπο όσο ο Αρδαλιόν. Λέει ο Καμπανέλης ακόμα, αν μπορείς να δεις το κάθε πρόσωπο, το κάθε γεγονός σε βάθος και σε συνάρτηση, εξάρτηση, προέκταση έως τις γύρω ενέργειες, τότε τίποτα δεν είναι μικρό και τίποτα δεν είναι περιφρονητέο. Ακόμα και ένας νεαρός περιπτερούχος που λέγεται Τάκης μπορεί να είναι προβληματισμένος όσο ο Άμλετ. Φοβερή φράση. Ούτε το δεκόρ περίπου
το στερείται λάθος, ούτε το ονοματάκης. Εννοώ την αλήθεια που από την ίδια την ισιότητα, την αναπόφευκτη δεδομένη ιδιότητά της, μπορεί να πάρει μέγεθος, οντότητα και καθολικότητα. Αυτά είναι ψήγματα από ένα, σας λέω, μεγάλο κομμάτι που σε 3 συνέχειες στο Ελληνικό Σύνολο του Ελλάδος. Ο Καμανέλης λοιπόν εφάρμοσε αυτά τα πιστεύω του εντελώς φυσιολογικά, θα έλεγε κανείς. Όπως και στα θεατρικά του έργα, έτσι και στα σενάρια του, ο Καμανέλης ορίζεται από το ελληνικό πλαίσιο. Τις κοινωνικές και οικονομικές συντεταγμένες, τα προβλήματα, τα ρεύματα της πολιτιστικής παράδοσης και τις λαϊκές καλλιτεχνικές φόρμες. Έδρασε νεοέλληνες με τις ισχυρές αντιφάσεις τους, έξυπνους, εφευρετικούς, αλλά και υπόλοιπους, αισθηματίες και ελάχιστα λογικούς, γενναιόδορους αλλά και άπλιστους, παγιδευμένους ανάμεσα στην αλήθεια, στο ζωτικό πλεύρος και στην εξαπάτηση. Έπλασε ανθρώπους αδύναμους και ακραία ομοιοπόλους που παρασύρονται σαν το φιγαράκι στον άνεμο. Ο Θωμάς, ο ήρωας του δράκου. Έπλασε και το ακριβώς αντίθετο. Μια απίστευτα δυνατή προσωπικότητα που τραβάει απαρέγκλιτα το δρόμο της και ορίζει τη ζωή όλων, η Στέλλα. Ωστόσο, παρατηρούμε μια παράξενη εκ πρώτης όψεως σύγκριση. Και ο Θωμάς και η Στέλλα αποφασίζουν συνειδητά και ήρεμα το θάνατο. Είναι και οι δύο πλούσιες, μοναδικές, συναρπαστικές δραματουργικές μορφές. Αυτό που λείπει συνήθως από το σινεμά μας. Ας επικεντρωθούμε σε αυτό το μεγάλο επιτεύγμα του, αυτή την τριλογία που ήδη σας ανέφερα. Ο Καμανέλης λοιπόν είναι ο κινητήριος μοχλός σε αυτή την ποιοτική έκρηξη του ελληνικού κινηματογράφου μέσα σε 2 χρόνια, 1955 και 1956. Είναι ο πάροχος της δραματικής ουσίας, του ουσιαστικού κορμού και της νεωτερικής οπτικής γωνίας αυτών των 3 ταινιών. 3 εξαιρετικά σενάρια και 3 ταινίες από 3 διαφορετικούς σκηνοθέτες σε 3 διαφορετικούς κλάδους και εκφραστικούς τρόπους του κινηματογράφου. Ο Καμανέλης όμως είναι ο ίδιος, το ίδιο πρόσωπο και για τις 3 ταινίες. Αν ρωτιέται λοιπόν κανείς ποια είναι η πιο ισχυρή καταβολή στις 3 σπουδαίες ταινίες, Στέλλα, Δράκος, Αρβαλίτης και Περσεφόνης. Ας τις πιάσουμε μία-μία σύντομα. Στέλλα. Εμπνευσμένοι από την Κάρου, ο Καμπανέλης και ο Κακογιάννης έφτασαν την προσωπικότητα της ηρωίδας Στέλλας με απόλυτο άξονα την ελεύθερη ερωτική γυναίκα. Λαϊκή προέλευση, πρόσθετη δουλειά, τραγουδίστηκε σε καβέρνα με μπουζούκια, κι όμως η Στέλλα διεκδικεί το δικαίωμά της αυτοδιάθεσής της, δεν υποτάσσεται σε καμιά κοινωνική σύμβαση και τελικά βαδίζει εκούσια προς τη θυσία που επιβάλλουν οι πατροπαράδοτοι κανόνες της αρνικής πατριαρχίας. Μια ηρωίδα δράματος που δεν πεθαίνει για τον ερωτά της όπως συνήθως, αλλά για τη συμβολική επιβεβαίωση της ελευθερίας της. Να αγαπάει όποιον θέλει, όποτε θέλει, με τον τρόπο που θέλει. Αυτό είναι αληθινό φαινόμενο για το 1955 σε παγκόσμια κλίμακα. Και πιο σημαντικό ακόμα είναι το γεγονός ότι η πορεία της Στέλλας εκπορεύεται οργανικά και όχι ιδεολογικά. Είναι πρόσωπο σαν και εμάς, όχι πρότυπη κατασκευή. Η ταινία υπήρξε τότε η πρώτη
κορυφαία επιτυχία του σοβαρού ελληνικού κινηματογράφου και η διαχρονική καριέρα της σε ολόκληρο τον κόσμο που βρήκησε με μια μυθική πολιτισμική σφραγίδα. Στέρα λοιπόν η πυκνότερη οργανικά δημιουργία του Κακογιάννη, πιθανότατα η καλύτερη δουλειά του. Η εσωτερική της ισορροπία στηρίχθηκε σε δύο στοιχεία. Από τη μία ήταν αυτό το στερεά δομημένο σενάριο του Καμπανέλη, που βοηθημένο από τη διεύθυνση τοπίων του Κακογιάννη και ιδίως από την αδιάπτωτη εσωτερική ένταση της ερμηνείας της Μελίνας Μερκούρη, δημιουργούσε τον πρώτο αυτόνομο δραματικό χαρακτήρα στον ελληνικό κινηματογράφο. Το δεύτερο στοιχείο της ισορροπίας ήταν το γεγονός ότι όλοι οι δημιουργικοί παράγοντες του έργου συνέπεσαν τόσο από την άποψη της αισθητικής της κατεύθυνσης, όσο και από τη θέση τους σε συσχετισμό με το υλικό τους. Όλοι έτειναν προς την λυρικοδραματική μυθοποίηση του στοιχείου της λεβέντικης λαϊκότητας και όλοι ήταν ευαίσθητοι δέκτες του λαϊκού χώρου και του λαϊκού πνεύματος, χωρίς να είναι οι ίδιοι λαϊκοί καλλιτέχνες. Ο Τσαλούγης, ο Χατζηδάκης, ο Κακογιάννης και βέβαια η Μελίνα. Στέρα λοιπόν, Κακογιάννης αλλά και Καμπανέλης. Δράκος, γυρισμένος το 1956, ένα χρόνο μετά τη Στέλλα, ο Δράκος είναι η δεύτερη ταινία του Νίκου Κούνου, στηριγμένη στο πολυσύνθετο σενάριο του Καμπανέλη. Η κορυφή της κινηματογραφικής προσφοράς του Κούνου τονεί των αισθητικών τάσεων της εποχής του και ακαριαία σύλληψη του στιγμού της. Δράκος είναι το σύμβολο του ακαθόριστου τρόμου που πλανιέται πάνω στην απρόσωπη πόλη, που εισχωρεί μέσα από τα ασφαλισμένα παράθυρα των σπιτιών στις λαϊκές γειτονιές, παγώνει την κίνηση των ανθρώπων στους δρόμους, φτάνει μέχρι τις φωλιές του υποκόσμου. Ο τρόμος είναι παθητικός, αφού τον υφιστάμεθα μαζί με τον ήρωα, αλλά και ενεργητικός από την επιθυμία μας να τον ασκούμε και να πάμε την πρωτοβουλία μαζί με τον ήρωα. Ταυτόχρονα ο Δράκος είναι και λυρικό ποίημα. Υμνεί το όνειρο του νεοέλληνα που μόλις έχει βγει από τον εμφύλιο πόλεμο. Ένα όνειρο για μια καλύτερη ζωή, μακριά από τη μιζέρια της καθημερινότητας, όνειρο που τρέφεται από τις τάχτες κάποιου έμπροσου παρελθόντος, τρέφεται ουσιαστικά μέσα από την εθνική υπερηφάνεια, αλλά και κυριολεκτικά, αφού σε τούτα εδώ τα μάρμαρα που τα εκμεταλλεύεται ξεπουλώντας τα σε πλούσιους αγοραστές, το σχέδιο των κακοποιών είναι να πουλήσουν τις κολόνες του Ολυμπιογιός, του Νότου του Ολυμπιογιός, στηρίζει τις πενιχρές του ελπίδες, αλλά και το πάθος του να υπάρξει, να ξεφύγει από την ανωνυμία του πλήρους. Εδώ, στο σενάριο του Καμπανέλη, κυριαρχεί το χιούμορ και η σάτυρα με την πίκρα της και κάποια αισιοδοξία στο βάθος. Σε αυτό το όνειρο συμπλέκονται όλες οι αντιφάσεις των προσώπων της ταινίας. Του κεντρικού ήρωα, ενός ανώνυμου Μητρογελίσκου, που αποδέχεται το ρόλο του Δράκου για να αποκτήσει επιτέλους και αυτός κάποια οντότητα, αλλά και του αρχηγού της συμμορίας των Αρχαιοκαπήλων, που είναι και αυτός αθώο με τον τρόπο. Τέλος, του ίδιου του κοριτσιού, με την αθωότητα που επιβιώνει παράλογα η αθωότητά της αυτή μέσα στους χώρους του υποκόσμου. Αθωότητα λοιπόν και μαζί μικροαπατεωνιά, συντηρητισμός και καυτό πάθος, υπερηφάνεια και ξεπούλημα των ιερών δικαιοσύνη. Όλα αυτά είναι οι αντιφάσεις της νεοελληνικής ψυχής, που τραγουδιούνται στην ταινία σε μείζωνα τόνο, αλλά και ειδωρούνται ως θεμελιώδης έκφραση του εκολαπτώμενου ελληνικού μικροαστισμού. Τρίτο σπουδαίο σενάριο του Καμπανέλη.
Η αρπαγή της Περσεφόνης. Ταινία σκηνοθεσία του Γρηγορίου. Η αρπαγή της Περσεφόνης είναι ένα έργο οριακό για τον ελληνικό κινηματογράφο. Ένα θαυμάσιο σενάριο του Καμπανέλη μεταφέρει με εκπληκτική εναρμόνιση τον αρχαίο μύθο στη σύγχρονη ελληνική ύπαιθρο και τον παντρεύει με τρέχοντα ακόμα και σήμερα προβλήματα πλούσιων και φτωχών αγροτών, ορεινών και παιδινών χωριών, κατοχής και χρήσης των πολύτιμων νερών. Στο κέντρο της ταινίας και του σεναρίου ένα ιδίλιο, αλλά Ρωμαίος και Ιουλιέτα. Το χιούμορ και η σάτυρα, η αγάπη και η συμπόνια τυλίγουν τις υπάρξεις που δημιουργεί ο Καμπανέλης και ο Γρηγορίου. Το καθημερινό ανθρώπινο στοιχείο είναι ενσωματωμένο στη μυθολογική σύνθεση. Όπως αντίστροφα τα οικεία τρέχοντα πρόσωπα ενδύονται πολύ φυσιολογικά με το αρχετυπικό και το παρανθρώπινο. Ο Γρηγορίου γύρισε την πολυπρόσωπη ταινία με φοβερές δυσκολίες και με διακοπές, αλλά στις συνθήκες ενός αληθινού χωριού, του αληθινού χωριού πολιτικά της Έλληνας. Το 1956, το χωριό ακόμη ακέραιο όπως ήταν τότε. Οι κάτοικοι του χωριού, κομπάρσια αυθεντική, τα πλάνα γενικά και ελεύθερα, η ζωή μπάζει από τα νου. Ο σκηνοθέτης τολμάει να χρησιμοποιήσει δύο σχεδόν ερασιτέχνες για το νεανικό ζευγάρι. Ο Κώστας Καζάπος είναι ακόμα τότε μαθητής της θεατρικής σχολής και η Μέρη Τσαπάλου δεν ξανάπαιξε ποτέ. Έτσι ο Καμπανέλης και ο Γρηγορίου έπλασαν μια υποδειγματική νεορεαλιστική ταινία. Αντάξια του Ρενάτο Καστελάνη του δυο πεντάρες ελπίδα. Λιτή και αληθινή και μαζί αισιόδοξη και παραμυθένια. Επαναλαμβάνω λοιπόν επίμονα τρία εξαιρετικά σενάρια του Καμπανέλη που μας έδωσαν τρεις ταινίες με τρεις διαφορετικούς σκηνοθέτες. Εδώ θα μου επιτρέψετε και λίγο χιούμορ. Έκανα πάλι ένα λάθος που έχω διαπράξει συχνά. Έγραψα στα χρόνια του 60 μια μελέτη για τη Στέλλα και σημείωνα στη μελέτη μου ότι η αξία της στηριζόταν ιδιαίτερα στο στέρεα τυλινωμένο σενάριο του Ιάκωβου Καμπανέλη. Έγραφα. Κι όμως, στους τίτλους της ταινίας, Στέλλα γράφει σαφώς σενάριο Μιχάλης Κακογιάννης από το θεατρικό «Η Στέλλα με τα κόκκινα γάντια» του Ιάκωβου Καμπανέλη. Είχα παρασυρθεί από την αίσθηση της ταυτότητας. Αυτό το σενάριο ήταν πολύ περισσότερο ο κόσμος του εντόπιου Καμπανέλη από τον κόσμο του Άγγλου αναθρεμένου Κύπριου Κακογιάννη. Πολύ αργότερα, γύρω στο 2000, ο Καμπανέλης έβγαλε ένα βιβλίο αναμνήσεων. Και στο βιβλίο του γράφει, όταν γράψαμε με τον Βασίλη του Κακογιάννη το σενάριο της Στέλλας, ξεκινώντας από το θεατρικό μονόγραφο, πολύ μικρότερο από το θεατρικό, η Στέλλα με τα κόκκινα γάντια, και κάνοντας το σενάριο της ταινίας Στέλλα. Το σενάριο λοιπόν είχε γραφεί από κοινού. Το δήλωσε με συνεχεία και ο Καμπανέλης. Πολλά χρόνια τότε. Ακολούθησε μάλιστα και μια δημόσια συζήτηση. Ο Κακογιάννης λίγο το αμφισβήτησε και τότε. Αλλά το αστείο είναι, συνεχίζεται, ότι το τυπικό αυτό λάθος καθιερώθηκε. Και στις δύο πλήρεις συστηματικές φιλμογραφίες του ελληνικού κινηματογράφου γράφεται έτσι. Ο Στάθης Βαλούκος γράφει στη φιλμογραφία του. Σενάριο Μιχάλη Κακογιάννη,
Παύλα Ιάκωβου Καμπανέλη. Και ο Δημήτρης Κοντοδήμος στη δική του φιλμογραφία του ελληνικού κινηματογράφου γράφει σενάριο Ιάκωβου Καμπανέλη από το θεατρικό. Τυχαίο, θα λέγει η παλιά διαφήμιση. Όχι βέβαια. Προφανώς και οι συντάκτες των φιλμογραφιών είχαν το ίδιο αίσθημα που είχα και εγώ όταν έγραφε τυπικά λανθασμένα, ουσιαστικά όμως ορθά την έκφραση, το σενάριο Καμπανέλη και Κακογιάννη, και όχι Κακογιάννη από τον Καμπανέλη. Αυτά ήταν τα δεδομένα για αυτή τη μεγάλη τριλογία των ταινιών που σας ανέφερα. Και σας μίλησα αναλυτικά για να σας δείξω την τεράστια σύμβολη και παρουσία του Καμπανέλη σε μια κρίσιμη στιγμή. Όλα αυτά γίνανε μέσα σε 1,5 χρόνο. Αν προσθέσουμε και το Μαξάκι που είναι τον επόμενο χρόνο, μέσα σε 2,5 χρόνια και δώσει 4 σπουδαία σενάρια. Συμπέρασμα λοιπόν τελικό, γενικό και μαζί πολύ απλό. Είναι μεγάλο κέρδος για τον ελληνικό κινηματογράφο η συμβολή του Ιάκωβου Καμπανέλη και μεγάλη απώλεια ότι σταμάτησε να προσφέρει σενάρια, οριστικά μάλιστα μετά το 1970, όταν ήταν μόλις 48 χρονών. Δηλαδή δεν αξιοποιήθηκε περισσότερο στα κατοπινά χρόνια του νέου ελληνικού κινηματογράφου, το πλούσιο Καμπανέλη. Ας πούμε λίγα λόγια εισαγωγικά και για το κανόνι και το αλιδόνι που θα δείτε αμέσως μετά. Είναι ένα τρίπτυχο ιστοριών του Ιάκωβου Καμπανέλη που το γύρισε ο ίδιος με την σκηνοθετική συνεργασία του αδελφού του, κυρίως ηθοποιού Γιώργου Καμπανέλη, που και εκείνος πια λύγει. Αυτό λοιπόν το τρίπτυχο των ιστοριών για τον άνθρωπο πιασμένο μέσα στο δόκανο του πολέμου, πάλι από μια αδιαφιλονίκητη έμπνευση και βαθιά ελληνικό βλέμμα στο χώρο, στη γενική ατμόσφαιρα, στη διαγραφή των ηρώων, στους διαλόγους. Ο χαμηλόφωνος τόνος που ξεκινάει από γνήσια παρατήρηση και το στέρεο υπόβαθρο ενός ελαφρά δραματοποιημένου ρεαλισμού μας φέρνουν στο ίδιο ακριβώς επίπεδο με τον άνθρωπο. Και έτσι αισθανόμαστε πιο άμεσα το πόσο βαθύτερα η ηρωική σημασία αποκτά απέναντι στο κανόνι το απλό τραγούδι του Αγιονού. Η δεύτερη ιστορία, η σχετικά πιο αδύνατη, γι' αυτό την προτάσω, που διαδραματίζεται στην Κύπρο σε μια κρίσιμη στιγμή το 1957, περιορίζεται κάπως από τη σχεδόν υποχρεωτική λυρική έκσταση της τελευταίας συνάντησης του Αυξεντίου με τη μυστή του. Πάνω σε αληθινή του ποιότητα ανοιχνεύεται στην αντιμετώπιση του αγώνα των Κυπρίων χωρίς ψεύτικους ηρωισμούς, χωρίς μάχες, αλλά χαμηλόφωνα με την ουσιαστική επαφή με τους ανθρώπους που βίωσαν τον αγώνα στην καθημερινότητά τους. Η πρώτη ιστορία της ταινίας με τους Ιταλούς κατακτητές στο νησί, γυρισμένη στη Σύρο, είναι ένα έξοχο σενάριο γραμμένο με τη μαστοριά του Καμπανέλη και με μια βαθύτερη αισιοδοξία για την επιβίωση της ανθρωπιάς κάτω από τις πιο αντίξωες συνθήκες, αλλά και με άφθονες σατυρικές πινελιές και με εξαιρετικό χιούμορ καταστάσεων και τύπων Ελλήνων και Ιταλών. Ο Κλαψίγερος με το Λάδι, που είναι το ελληνικό θέμα του, προαναγγέλει μακρινά το κατοπινό ότι έκανε στον πόλεμο Θανάση. Και η τρίτη ιστορία, η σκυλίσια, θα δείτε πώς, επαφή Έλληνα και Γερμανού, είναι ένα εξαιρετικά επικίνδυνο εγχείρημα, ρεαλιστικό και μαζί εξπρεσιονιστικό.
θέλει να ανοιχνεύσει τη βαθιά και ουσιαστική επαφή των ανθρώπων κόντρα στη μοίρα που τους έχει ορίσει η ιστορική συγκυρία και μέσα στην καθημερινή τους πραγματικότητα. Τελικά υψώνεται ως ένα σπαρακτικό σημείο έντασης και να αρμονίζει σε μια κορυφαία νότα τα πιο αντικρουόμενα συναισθήματα. Παρά την κάποια σκηνοθετική ατέλεια, δεν ήταν σκηνοθέτης κύριος δουλειά του Καμπανέλη, παρά λοιπόν αυτό το γεγονός, ενσαρκώνει αυτό το τρίτο επεισόδιο πιστικά την ανθρώπινη κοινωνία σαν βαθύτερη υπαρξιακή και ιστορική αισιοδοξία. Κατά βάθος, ο Καμπανέλης μας προσφέρει πάλι ένα έξοχο, ρεαλιστικό και ανθρώπινο παραμύθι. Την μια λεπτομέρεια μας χαρίζει μάλιστα και τη δική του μορφή, εγγεγραμμένη διαπαντός. Το σινεμά έχει αυτή την ιδιότητα να μην ξεχνά από τέτοια, να υπάρχουν στους αιώνες στη γραφική φιγούρα του Ροδοκά που υποδίεται στην ιστορία με το λάδι. Αυτά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι είχαμε την ευκαιρία μετά και από αυτή την ομιλία να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα του Ιάκωβου Καμπανέλη ως ιδιωτικού. Επιθυμία μας είναι μετά το τέλος της ταινίας να ακολουθήσει η συζήτηση. Ήδη η ομιλία του κ. Πακογιαννόπουλου έδωσε πάρα πολλά ερεθίσματα γι' αυτό. Οπότε σας καλούμε μετά την προβολή να παραμείνετε και να συζητήσουμε για το κινηματογραφικό Ιάκωβο Καμπανέλη και για την ταινία. Μέχρι να ετοιμαστούμε για να αρχίσει η προβολή, θα θέλουμε να καλέσουμε τον κύριο Δημοσθένη Ευθυμάκη, τον πρόεδρο του Πολιτιστικού και Αθλητικού Οργανισμού Δήμου Αγίου Νικολάου, να πει δύο λόγια. Και θα τα ξαναπούμε μετά την προβολή της ταινίας. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολιτιστικού Αθλητικού Οργανισμού του Δήμου Αγίου Νικολάου, ευχαριστούμε θερμά τους συντελεστές των εκδηλώσεων του τριήμερου αφιερώματος στον Ιάκωβο Καμπανέλη. Την κυρία Κατερίνα Καμπανέλη, τους ομιλητές κύριο Βάλτερ Πούχνερ, Γιώργο Πεφάνη, Τιτίκα Μητρούλια, Γιάννη Πακογιαννόπουλου, Άννα Μάμου, Νίκο Τζόρτζα. Τους συνδιοργανωτές, ο Δύο Τέχνης, την κυρία Σοφία Ρακαδάκη και την κυρία Έλληνα Πονοριτάκη, την κυρία Μαρίνα Μονιαδάκη, την κινηματογραφική Λέσχη και την Εφουάλη. Τις κυρίες της Οργανωτικής Επιτροπής, Μαρία Κωστάκη, Κατερίνα Λιτοπούλου, Μαρία Πετίδου, Κατερίνα Παχιλιανέκη, τον κύριο Γιώργο Μαυροειδή, για την επιμέλεια των βίντεο. Τα μνήμη έξυπο της περιοχής μας, την εφημερίδα Ανατολή, το Τελεκρίτη, το ραδιοσταθμό Αγίου Νικολάου 104,4, το Λατό FM 103,3 και φυσικά το κοινό. Όλους εσάς που είσαστε παρόντες στις τρεις αυτές ημέρες. Σας ευχαριστούμε πολύ.